Σκέψου λίγο έναν προσωπικό βοηθό, αλλά όχι απλά μια φωνή κλεισμένη μέσα σε ένα ηχείο. Φαντάσου μια ψηφιακή οντότητα που είναι παντού μαζί σου. Εμφανίζεται στον έξυπνο καθρέφτη σου το πρωί, μετά στην οθόνη του αυτοκινήτου, μετά στον υπολογιστή στο γραφείο, ο ίδιος ακριβώς βοηθός, με την ίδια προσωπικότητα, την ίδια μνήμη, παντού. Αυτή ακριβώς είναι η κεντρική ιδέα πίσω από το openhuman.ai, το θέμα που θα πιάσουμε σήμερα. Οι πηγές που μελετήσαμε το περιγράφουν, και μου αρέσει πολύ ο όρος, σαν ένα App Store για ψηφιακούς ανθρώπους. Και η φιλοδοξία του είναι τεράστια. Να φτιάξει μια ολόκληρη νέα οικονομία γύρω από τρισδιάστατους ρεαλιστικούς βοηθούς τεχνητής νοημοσύνης. Σωστά. Και για να το καταλάβουμε καλά, θα το σπάσουμε στα τρία. Θα δούμε τους τρεις βασικούς παίκτες. Τον δημιουργό, την πλατφόρμα και φυσικά τον τελικό χρήστη. Και θα εστιάσουμε σε αυτή την τεχνολογία κλειδί που λένε ότι λύνει το τελευταίο μεγάλο εμπόδιο στην αλληλεπίδραση ανθρώπου και AI. Αλλά ας το πάρουμε από την αρχή. Ποια κομμάτια του πάζελ έχουμε ήδη? Οι πηγές λένε ότι τρεις τεχνολογίες είναι πια όρομες. Πρώτη είναι ο εγκέφαλος. Σωστά? Ακριβώς. Ο εγκέφαλος είναι τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, τα LLMs, όπως το GPT που ξέρουμε όλοι πια. Είναι η τεχνολογία που επιτρέπει στον βοηθό να καταλαβαίνει, να σκέφτεται, να συζητάει. Αυτό, ας πούμε, το έχουμε. Εντάξει. Μετά έχουμε τη φωνή. Ναι, η τεχνολογία text-to-speech, το TTS, έχει φτάσει σε απίστευτο επίπεδο. Υπάρχουν φωνές που έχουν φυσικότητα, συναίσθημα, ειλικρινά δεν τις ξεχωρίζεις από αληθινόν άνθρωπο. Άρα, έχουμε και φωνή. Και τέλος, το πρόσωπο. Τα γραφικά, το CGI, μπορούν πια να φτιάξουν φωτορεαλιστικά πρόσωπα σε πραγματικό χρόνο, ακόμα και σε ένα κινητό. Οπότε, έχουμε εγκέφαλο, φωνή, πρόσωπο. Τι λείπει? Γιατί οι ψηφιακοί άνθρωποι που βλέπουμε σήμερα φαίνονται ακόμα κάπως ξύλινοι, άψυχοι? Εδώ ακριβώς είναι αυτό που οι πηγές λένε το τελευταίο εμπόδιο. Και αυτό είναι η κίνηση. Το να φτιάξεις, φυσικές χειρονομίες, εκφράσεις προσώπου, όλη τη γλώσσα του σώματος και όλα αυτά να συγχρονίζονται τέλεια, ζωντανά, με αυτό που λέγεται με το συναίσθημα. Είναι απίστευτα δύσκολο. Το motion capture που βλέπουμε στις ταινίες, ας πούμε. Ακριβώς, αλλά αυτό είναι πανάκριβο, παίρνει χρόνο και δεν μπορεί να εφαρμοστεί δυναμικά. Δεν μπορείς να κάνεις motion capture για μια συζήτηση που δεν έχει γίνει ακόμα. Αυτό το κενό, αυτή η ασυμφωνία, είναι που μας κάνει να νιώθουμε ότι κάτι δεν πάει καλά, που λύνει αυτό ακριβώς το πρόβλημα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τον πρώτο πυλώνα, τον δημιουργό. Εγώ αν θέλω να φτιάξω τον δικό μου ψηφιακό βοηθό, τι πρέπει να κάνω? Λοιπόν, ο δημιουργός παρέχει τρία βασικά στοιχεία. Πρώτον, την προσωπικότητα. Αυτό συνήθως γίνεται μέσω ενός API που συνδέεται σε ένα LLM. Εκεί λες αν θα είναι σοβαρός, αστείος, ειδικός σε κάτι. Του δίνεις χαρακτήρα δηλαδή. Ακριβώς. Δεύτερον, δίνεις την εμφάνιση, το τρισδιάστατο μοντέλο του, το πρόσωπο, το σώμα. Και τρίτον, τη συμπεριφορά. Που είναι οι κανόνες, ας πούμε. Όταν νιώθεις χαρά, χαμογέλα έτσι, όταν εκπλήσεσαι, κάνε αυτή την κίνηση. Μισό λεπτό. Αυτό ακούγεται σαν μια διαδικασία που θέλει τεράστια ομάδα. Σαν κάτι που θα έκανε μόνο ένα μεγάλο στούντιο. Κοίτα, και εδώ είναι το ενδιαφέρον. Ο στόχος τους είναι να το κάνουν εύκολο για όλους. Γι' αυτό παρέχουν δωρεάν εργαλεία. Έχουν ένα Creator Studio που τρέχει στον browser σου. Σου δίνουν έτοιμα μοντέλα πρότυπα για να ξεκινήσεις. Έναν τυποποιημένο σκελετό για τις εκφράσεις του προσώπου. Οπότε δεν ξεκινάς από το μηδέν. Καθόλου. Σου δίνουν μέχρι και εργαλεία για να πάρεις ένα δικό σου 3D πρόσωπο και να το τυλίξεις, ας πούμε, πάνω στα έτοιμα μοντέλο τους σχετικά εύκολα. Εντάξει, αυτό είναι το κομμάτι του δημιουργού. Αλλά όλα αυτά πρέπει κάπου να ζήσουν, να τρέξουν. Ποιος είναι ο ρόλος της ίδιας της πλατφόρμας? Είναι απλά ένα κατάστημα? Κάνει πολλά παραπάνω. Είναι η υποδομή. Είναι το νευρικό σύστημα που τα συντονίζει όλα. Ας πούμε ότι έχει 4 βασικά μέρη. Το πρώτο είναι το πιο απλό, η αγορά, το marketplace, η ψηφιακή βιτρίνα, ξέρεις. Εκεί που βλέπεις, δοκιμάζεις, αγοράζεις τους ψηφιακούς ανθρώπους. Λογικό. Το δεύτερο υποθέτω έχει να κάνει με την κίνηση που λέγαμε. Ακριβώς. Είναι η μηχανή σύνθεσης κίνησης με τεχνητή νοημοσύνη. Αυτή είναι η μυστική σύνθεσή τους. Χρησιμοποιεί μοντέλα AI που λέγονται diffusion models. Diffusion models? Αυτό ακούγεται πολύ τεχνικό. Μπορούμε να το κάνουμε πιο απλό?
Βεβαίως. Είναι παρόμοια τεχνολογία με αυτή που φτιάχνει εικόνες από κείμενο, όπως το Midjourney. Εκεί ξεκινάς από θόρυβο και φτιάχνεις εικόνα. Εδώ η μηχανή παίρνει τη φωνή, το κείμενο, το συναίσθημα και δημιουργεί από το μηδέν ρευστή φυσική κίνηση. Καρέ-καρέ. Wow! Και πόσο γρήγορα? Γιατί σε μια συζήτηση η καθυστέρηση είναι... Ο θάνατος της συζήτησης. Το κάνει με καθυστέρηση κάτω από 50 χιλιοστά του δευτερολέπτου. Δηλαδή, κάτω από το όριο που μπορεί να αντιληφθεί ο άνθρωπος. Ακριβώς. Και εδώ δεν λύνουν απλά ένα τεχνικό πρόβλημα, λύνουν ένα πρόβλημα εμπιστοσύνης. Τι εννοείς πρόβλημα εμπιστοσύνης? Ο εγκέφαλός μας είναι φτιαγμένος να πιάνει την παραμικρή ασυνέπεια. Αν τα λόγια κάποιου λένε ένα και το σώμα του άλλο, αμέσως νιώθουμε δυσπιστία. Όταν αυτά τα δύο, λόγος και κίνηση, είναι απόλυτα συγχρονισμένα, η αλληλεπίδραση περνάει από το «μιλάω σε ένα πρόγραμμα» στο «μιλάω σε μια οντότητα». Αυτό είναι τεράστιο. Αλλάζει εντελώς το παιχνίδι. Ποιο είναι το τρίτο συστατικό της πλατφόρμας? Το τρίτο είναι, και οι πηγές το τονίζουν συνέχεια, το πιο επαναστατικό χαρακτηριστικό τους, το σύστημα συγχρονισμού πλαισίου, το Context Synchronization System. Τι κάνει αυτό? Είναι ο μηχανισμός που εξασφαλίζει ότι ο ψηφιακός σου βοηθός σε θυμάται. Παντού. Συγχρονίζει το ιστορικό της συζήτησης, τις προτιμήσεις σου, την τοποθεσία σου. Τα πάντα, σε πραγματικό χρόνο. Ξεκινάς μια κουβέντα στο κινητό, μπαίνεις στο αυτοκίνητο και τη συνεχίζεις από εκεί που την άφησες, χωρίς να έχει χαθεί τίποτα. Μνήμη, λοιπόν. Αυτή είναι η λέξη κλειδί. Ενιαία μνήμη σε όλες τις συσκευές. Ακριβώς. Και αυτό μας φέρνει στο τέταρτο και τελευταίο κομμάτι, τα SDKs για πολλαπλές πλατφόρμες. Τα SDKs είναι τα εργαλεία για τους προγραμματιστές, σωστά? Σωστά, είναι ένα πακέτο εργαλείων. Η OpenHuman δίνει αυτά τα πακέτα για τα πάντα. iOS, Android, Web, υπολογιστές, ακόμα και ένα πολύ ελαφρύ πακέτο για συσκευές Internet of Things, όπως ένα έξυπνο ψυγείο που έλεγες. Έτσι, ένας προγραμματιστής μπορεί πολύ εύκολα να ενσωματώσει έναν ψηφιακό άνθρωπο στην εφαρμογή του. Εντάξει, ας το κάνουμε τώρα πιο χειροπιαστό όλο αυτό. Οι πηγές περιγράφουν μια μέρα με έναν βοηθό, την Amy. Ποια είναι η ουσία αυτού του παραδείγματος? Η ουσία είναι η απρόσκοπτη συνέχεια. Το σενάριο περιγράφει έναν χρήστη που ξυπνάει και βλέπει την Amy στον έξυπνο καθρέφτη. Μετά του δίνει οδηγίες στο αυτοκίνητο. Το μεσημέρι του προτείνει ένα εστιατόρο σε μια δημόσια οθόνη σε μια στάση λεωφορείου. Και το βράλει στην τηλεόραση, υποθέτω. Ακριβώς. Στην Smart TV του προτείνει ταινίες. Το θέμα είναι ότι είναι η ίδια ακριβώς οντότητα. Με την ίδια μνήμη. Την ίδια προσωπικότητα. Περίμενε λίγο. Αυτό με τη δημόσια οθόνη στη στάση ακούγεται ταυτόχρονα εντυπωσιακό και ειλικρινά λίγο τρομακτικό. Θέλω να πω, ο προσωπικός μου βοηθός να εμφανίζεται σε δημόσια θέα? Οι πηγές λένε τίποτα για την ιδιωτικότητα? Είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Και ναι, το αναφέρουν. Μιλάνε για λειτουργίες απορρίτου με επίγνωση τοποθεσίας. Η πλατφόρμα, δηλαδή, καταλαβαίνει αν η συσκευή είναι ιδιωτική ή δημόσια. Και προσαρμόζεται? Ακριβώς, σε μια δημόσια οθόνη η Amy θα έλεγε ποτέ φωναχτά κάτι προσωπικό. Ίσως η πρόταση για το εστιατόριο να ερχόταν απλώς σαν ειδοποίηση στο κινητό σου ταυτόχρονα. Η αλληλεπίδραση γίνεται πιο διακριτική. Το πώς θα υλοποιηθεί αυτό στην πράξη, βέβαια, είναι το μεγάλο ερώτημα. Μάλιστα. Και για να κλείσουμε τον κύκλο, ο δημιουργός πώς βγάζει χρήματα από όλο αυτό? Το μοντέλο είναι ίδιο με τα App Stores που ξέρουμε. 70% των εσόδων στον δημιουργό, 30% στην πλατφόρμα. Ο δημιουργός διαλέγει την τιμή, μπορεί να είναι δωρεάν, με εφάπαξ αγορά ή με συνδρομή. Και το σημαντικό είναι ότι δεν πουλάς ένα αρχείο, δεν πουλάς ένα 3D μοντέλο. Πουλάς μια ολοκληρωμένη, ζωντανή εμπειρία. Άρα, για να τα μαζέψουμε όλα μαζί, το OpenHuman.ai δεν είναι απλά ένα ακόμα chatbot με ωραίο πρόσωπο. Είναι μια ολόκληρη υποδομή. Μια πλατφόρμα που θέλει να φτιάξει μια νέα οικονομία για δημιουργούς. Χειρίνοντας ταυτόχρονα ένα από τα πιο δύσκολα προβλήματα, αυτό της φυσικής αυθεντικής κίνησης και της συνεχούς παρουσίας. Ακριβώς. Το όρωμά τους, όπως το λένε, είναι ότι σε 10 χρόνια δεν θα μιλάμε για εφαρμογές, θα μιλάμε για όντα. Και αυτή η πλατφόρμα θέλει να γίνει το λειτουργικό σύστημα για αυτά τα ψηφιακά όντα.
να τα μετατρέψει σε μια ανοιχτή, ζωντανή οικονομία. Οι πηγές αναφέρουν και μελλοντικές εφαρμογές από φροντίδα ηλικιωμένων μέχρι εκπαίδευση και Metaverse. Και αυτό, λοιπόν, με αφήνει με μια τελευταία σκέψη, μια ερώτηση για τον ακροατή. Καθώς η τεχνολογία αυτή προχωρά, τι είδους νέες σχέσεις θα μπορούσαν να αναπτυχθούν όταν οι σύντροφοί μας με AI δεν θα είναι πια ασώματες φωνές, αλλά επίμονες ενσωματωμένες οντότητες που μοιράζονται κυριολεκτικά την καθημερινότητά μας.